Αλλά για πάμε να μιλήσουμε και λίγο για έναν ακόμα ωραίο μύθο τον οποίον επιμένει να διακινεί ο ΣΥΡΙΖΑ και η αριστερά ως την μαγική λύση, την πανάκια η οποία ως διαμαγεία θα αντιμετωπίσει τα προβλήματα των υψηλών τιμών ενέργειας. Και αναφέρομαι στο μύθο της επανακρατικοποίησης της ΔΕΗ. Μάλιστα, κάνατε και συχνές αναλογίες με περιπτώσεις αναγκαστικής κρατικής διάσωσης μιας εταιρείας γερμανικής φυσικού αερίου, η οποία κατέρεε διότι αγόραζε τιμές φυσικού αερίου σε εξωφρενικά υψηλές τιμές. Κύριε Τσίπρα, δεν γνωρίζετε τη διαφορά μεταξύ του bail-out και της κρατικοποίησης? Δεν είναι ίδιες έννοιες. Το γνωρίζετε, φαντάζομαι, ότι δεν μιλάμε για το ίδιο πράγμα εδώ πέρα. Γιατί η ΔΕΗ, δόξα τω Θεώ, δεν χρήζει bail-out. Bail-out κάναμε εμείς τη ΔΕΗ όταν την παραλάβαμε χρεοκοπημένη από τη δικιά σας κυβέρνηση. Συσσωρευμένες ζημιές. Θα τα ξαναπώ, κύριε Τσίπρα και κύριες και κύριοι του ΣΥΡΙΖΑ, να τα ακούσετε. 1,7 δισεκατομμύρια ευρώ το 2019. Συνολική κεφαλοποίηση της ΔΕΗ, την οποία εσείς είχατε δίθεν εξηγιάνει. Πόσοι ήταν, κύριε Τσίπρα? Θυμάστε πώς ήταν η κεφαλοποίηση της ΔΕΗ? 400 εκατομμύρια. Ναι, αλλάξαμε τον τρόπο με τον οποίο διοικείται η ΔΕΗ. Και η επιχείρηση εξηγιάνθηκε. Η αξία της σήμερα είναι πολλαπλάσια. Ανέμενε η ΔΕΗ στα χάλια που μας την εγκαταλείψατε, δεν θα ήταν σε θέση σήμερα να στηρίζει τους πελάτες της. Δεν θα λεγόταν ΔΕΗ, αλλά δεν. Γιατί δεν θα μπορούσε καν να υπάρχει με τις δικές σας πολιτικές, κύριε Τσίπρα. Και φυσικά, κυρίες και κύριοι, το κράτος εξακολουθεί να ελέγχει τη ΔΕΗ και με το 34% που κατέχει. Δεν χρειάζεται το 51%. Η κρατικοποίηση σήμερα της ΔΕΗ, προσέξτε, θα στήχιζε, αν υπήρχε τρόπος να την κάνετε, που δεν υπάρχει προφανής τρόπος σήμερα να κάνετε αυτό το οποίο λέτε ότι θα πάτε από το 34% στο 51%, γιατί μάλλον θα πρέπει να κάνετε μια δημόσια προσφορά για όλες τις μετοχές της ΔΕΗ, αλλά αυτά είναι μικρές λεπτομέρειες οι οποίες σας διέφυγαν. Αλλά για να πάμε να δούμε αυτό το 34% πόσο αξίζει σήμερα. Πόσο αξίζει σήμερα? Αυτό είναι η περιουσία των Ελλήνων, φορολογουμένων. Είναι περιουσία του ελληνικού λαού. Αυτό το 34% αξίζει σήμερα 680 εκατομμύρια, δηλαδή 4 φορές πιο πολύ από ό,τι άξιζε το δικό σας 51% το 2019. Άρα, τι ακριβώς μας ζητάτε εδώ πέρα? Να σημειωθεί το δημόσιο, να γυρίσει ο κύριος Φωτόπουλος, ο φίλος σας, ο κύριος Φωτόπουλος με το διακόπτη που θα κατέβαζε, ή μήπως μια κρατική ΔΕΗ που θα δίνει προνομιακά συμβόλαια σε ορισμένα συμφέροντα?